Last Faith. Η ιστορία ξεκινάει με τον πρωταγωνιστή μας, τον Έρικ, ο οποίος σαπίζει στη φυλακή επειδή δεν υποτάχθηκε στη νέα θρησκεία και τον Θεό της. Με την πρώτη ευκαιρία που του δίνεται, σκοτώνει τον δεσμοφύλακα και απελευθερώνεται. Όμως σύντομα ανακαλύπτει ότι δεν έχει μνήμη του παρελθόντος και νιώθει την ενσυναίσθηση και το νου του να αλλοιώνεται και να εκφυλίζεται. Λίγο αργότερα μαθαίνει ότι αυτό οφείλεται στη δαιμονική και ακάθαρτη πάθηση Νάικρουξ που μαστίζει το βασίλειο. Ξεκινάει λοιπόν το ταξίδι του για να ιαθεί και να βάλει ένα τέλος στην τρέλα των δύο αντιπάλων θρησκειών και των θεών τους. Αυτά εν συντομία για την ιστορία. Εκτιλίζεται σε ένα σκοτεινό, βάναυσο και άσπλαχνο κόσμο. Ο ήρωάς μας διασχίζει υγρές σπηλιές, παγωμένα χωριά, βιβλιοθήκες, παλάτια, βαλτοτόπια, μέχρι και καθεδρικούς ναούς πνιγμένους στο αίμα, έτσι για να αναφέρω λίγα. Η αποθήκευση της προόδου γίνεται με ένα σύστημα checkpoint, από τα οποία επίσης μπορείς να ταξιδεύσεις γρήγορα αν θες στον υπόλοιπο κόσμο. Ο χάρτης είναι τεράστιος και θα χρειαστεί να τον διασχίσεις πολλές φορές για να προοδεύσεις, αφού κάθε φορά που αποκτάς μια νέα δύναμη και ικανότητα σου δίνει πρόσβαση σε σημεία που προηγουμένως ήσουν απεκλεισμένος. Στο ταξίδι σου θα συναντήσεις χαρακτήρες τους οποίους αν βοηθήσεις θα επιστρέψουν στην έπαυλη και θα σε βοηθήσουν με τη σειρά τους πουλώντας σου αντικείμενα, όπλα και διάφορα άλλα. Εκτός από Metroidvania, το παιχνίδι έχει και στοιχεία δράσης και RPG. Ανεβάζεις επίπεδα το χαρακτήρα σου και διαλέγεις με ποιον τρόπο θα δυναμώσει, π.χ. ανεβάζεις δύναμη, ευφυΐα, ένστικτο κτλ. Να αναφέρω ότι η αρχική επιλογή που κάνεις δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, απλά καθορίζει τα αρχικά στατιστικά του χαρακτήρα σου. Ας πάμε τώρα στο gameplay και τα mechanics. Έχει πολλά να κάνεις. Στο δεξί χέρι εξοπλίζεις μέχρι και 2 όπλα, τα οποία μπορείς να αλλάξεις μεταξύ τους αυτοστιγμής, και στο αριστερό χέρι εξοπλίζεις ξόρκια ή πυροβόλα όπλα. Η ποικιλία είναι τεράστια, με πολλές επιλογές για κάθε γούστο. Υπάρχουν τα φυλακτά, τα οποία σου δίνουν κάποια bonus, και τα στίγματα, τα οποία σου δίνουν μια έξτρα κίνηση, όπως για παράδειγμα να κάνεις αντεπίθεση. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα βαρεθείς κάνοντας την ίδια κίνηση ξανά και ξανά. Μιας και μιλάμε για κινήσεις, μπορείς να πηδήξεις, να αποφύγεις χτυπήματα κάνοντας κυβίστηση, απλές επιθέσεις, φορτισμένες επιθέσεις και επιθέσεις εστίασης, οι οποίες είναι διαφορετικές για κάθε όπλο, να για παράδειγμα μερικές. Υπάρχουν και άλλες κινήσεις και ικανότητες που βρίσκεις αργότερα στο παιχνίδι, αλλά δεν θα σας κάνω spoiler. Η ποικιλία των εχθρών είναι μεγάλη, οπότε δεν βαριέσαι να συναντάς τους ίδιους εχθρούς ξανά και ξανά. Highlight του παιχνιδιού είναι τα μποσάκια, τα οποία προσφέρουν πρόκληση. Το παιχνίδι είναι κάπως δύσκολο, αλλά όχι άδικο. Αυτό σημαίνει ότι θα χάσεις πολλές φορές και θα πεθάνεις ξανά και ξανά και ξανά. Μπορείς να κάνεις και fatality στους απλούς εχθρούς. Πόσο γαμάτο είναι αυτό. Πάμε τώρα στον ήχο. Το voice acting στις ομιλίες των χαρακτήρων είναι πολύ καλό και πολύ πιστικό. Her body and her soul needlessly sacrificed. For now the church have sinned. These are the consequences. Όσο αναφορά τα ηχητικά εφέ, οι γδούποι των χτυπημάτων έχουν βάρος, τα γυαλιά που σπάνε, οι πυροβολισμοί, όλα πολύ ικανοποιητικά. I will find you all right. Η μουσική είναι καλή, δημιουργεί την σωστή ατμόσφαιρα και σε βάζει στο κλίμα. Δεν είναι όμως κάτι επικό που θα σου μείνει αξέχαστο.
Βαθμολογία. Ωραία πλοκή, ενδιαφέρον χαρακτήρες, ωραίος κόσμος και μυθοπλασία. Για την καλλιτεχνική νοοτροπία που έχει, για αυτό που κάνει, το pixel art το κάνει τέλεια. Του δίνω 10. Μεγάλη ποικιλία σε όπλα, ξόρκια, δυνάμεις, ικανότητες και κινήσεις, επίσης σε εχθρούς και απολαυστικά μποσάκια. Το μόνο υστέρημα παύλα παράπονο που έχω είναι ότι το platforming του είναι πολύ απλό, ίσως και υπανάπτυκτο. Καλό θα ήταν να λάβουν υπόψη τους οι developers, αν βγάλουν και συνέχεια, να αναπτύξουν περισσότερο αυτό το κομμάτι. Πολύ καλό voice acting, ωραία ηχητικά εφέ, μελωδίες που δίνουν ατμόσφαιρα, αλλά δεν είναι αξιομνημόνευτες. Χορταστικά μεγάλο, μου πήρε γύρω στις 25 ώρες να το τερματίσω, αλλά και να βρω το 86% των μυστικών και των αντικειμένων. Η τιμή για PlayStation 5, Switch και Xbox είναι στα 28 ευρώ. Στο Steam είναι στα 25 ευρώ και 20 λεπτά. Είχα καιρό να κολλήσω έτσι με ένα παιχνίδι, γι' αυτό και θα το βάλω και στη λίστα μου με το αξίζει να παίξεις. Άξιζε τα χρήματά μου και το χρόνο μου και νομίζω αξίζει και το δικό σου. Αν είσαι λάτρης αυτού του είδους, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Αν δεν έχεις ξαναπαίξει παιχνίδια τέτοιου είδους, στο προτείνω, που ξέρεις, ίσως να κολλήσεις. Αυτά από εμένα, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, τα λέμε την επόμενη φορά.